Γεια σας. Είμαστε η ομάδα Next Gen Z, που αποτελείται από τους μαθητές Σοφία Πεπαγιάννη και Γιώργο Τσαλιγόπουλο, υπό την επίβλεψη της καθηγήτριάς μας, Δέσποινα Κορεντίνη. Θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε το project μας, ένα SOS κουμπί. Αναγνωρίσαμε τα αυξημένα ποσοστά εγκληματικότητας κατά των γυναικών τα τελευταία χρόνια και αποφασίσαμε να βοηθήσουμε. Πιο συγκεκριμένα, μετά από βιβλιογραφική έρευνα, βρήκαμε ότι παγκοσμίως σημειώθηκαν 87.000 γυναικοκτονίες το 2017, ενώ το 2023, μόνο στην Ελλάδα, έγιναν πάνω από 8.000 καταγγελίες για ενδοοικογενειακή βία που αφορούσαν γυναίκες. Οι κακοποιημένες γυναίκες επίσης πάσχουν συχνά από φοβίες, άγχος, διαταραχές φόβου και διατροφής και δυστυχώς από πολλά άλλα. Αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε ένα κουμπί προκειμένου να κάνουμε πρόληψη των περιστατικών βίας και να βοηθήσουμε τους χρήστες να νιώθουν πιο ασφαλείς. Πατώντας το άσπρο κουμπί, στέλνετε αυτόματα και χωρίς τη μεσολάβηση κάποιας ηλεκτρονικής συσκευής ένα SMS με την τοποθεσία του χρήστη στην επαφή που έχει ο ίδιος προκαθορίσει. Το κουμπί αποτελείται από ένα ESP32, ένα module GPS για τον εντοπισμό του χρήστη και ένα module GSM για την επικοινωνία με τις αρχές. Το ESP είναι στεμμένο με παραχαρακιζόμενες μπαταρίες και το κουτί είναι κατασκευασμένο με τη χρήση διεκτύπωσης. Προκειμένου να ενισχύσουμε τον αντίκτυπο της δράσης μας, δημιουργήσαμε μία αφίσα και ένα engineering book, όπου καταγράψαμε όλη μας την πορεία. Ήρθαμε επίσης σε επαφή με το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας